Βγήκαμε στους δρόμους γιατί δεν βγαίνει ζωή. Και απ' το γραφείο σου λες υπομονή. Θα φανεί πόσα θα να αντέξει ένας άνθρωπος ακόμα, όταν κάθε χρονιά μπαίνει μέσα και βαραίνει το χώμα. Σήμερα εμείς στα μπλόκα, αύριο εσείς στη σειρά. Κανείς δεν είναι απ' έξω από αυτή τη μηχανή. Σήμερα μας λέτε θόρυβο, υποκίνηση, κόπρια. Αύριο θα λέτε τα ίδια για τη δική σας δουλειά. Και εκείνο το ραντεβού, στημένο από πριν, με πρόσωπα διαλεγμένα και λόγια κομμένα στη γραμμή. Τρολάκια στη σειρά να ρίχνουν λάσπη στα μάτια, να θολώνουν την αλήθεια, να φαίνονται όλα εντάξει. Μιλήσαμε με αγρότες, λέτε μύθο σωστό. Μα μιλήσατε με σκιές, όχι με αυτό που πονάει εδώ. Και όποιος έμεινε στο δρόμο βαφτίστηκε εχθρός. Γιατί χαλάει το έργο, χαλάει ο τηλεοπτικός σας κόσμος. Σήμερα εμείς στα μπλόκα, αύριο εσείς στη σειρά. Η λάσπη δεν είναι λύση, είναι φόβος ντυμένος δουλειά. Σήμερα μας δείχνετε με το δάχτυλο μπροστά. Αύριο θα δείχνουν εσάς κι ούτε το τι θα δω. Σήμερα εμείς στα μπλόκα, αύριο εσείς στη σειρά. Η λάσπη δεν είναι λύση, είναι φόβος ντυμένος δουλειά. Σήμερα μας δείχνετε με το δάχτυλο μπροστά. Αύριο θα δείχνουν εσάς κι ούτε τότε θα είναι αργά.